Έχετε ψάξει ποτέ για ευκαιρίες εργασίας, αλλά δυσκολευτήκατε να βρείτε τις σωστές πηγές για να μπορέσετε να τις επιλέξετε σε σχέση με τις δεξιότητες και τα ενδιαφέροντά σας? Θέλατε ποτέ να αναζητήσετε μια θέση εργασίας εκτός του τόπου κατοικίας σας? Σε αυτή την περίπτωση, το Career Bot μας μπορεί να είναι αυτό που ψάχνετε. Το έργο Career Bot, που χρηματοδοτείται από την Ευρωπαϊκή Ένωση με εταίρους από την Αυστρία, την Ιρλανδία, την Ισπανία και την Ελλάδα, στοχεύει στην παροχή ψηφιακών εργαλείων επαγγελματικού προσανατολισμού και στη διασφάλιση ενός αποτελεσματικού, επικοδομητικού και φιλικού προς το χρήστη εργαλείου για όσους αναζητούν εργασία. Η μέθοδος, τα εργαλεία και η κατάρτιση θα σας παρέχουν την κατάλληλη υποστήριξη για τις ανάγκες σας, θα σας βοηθήσουν να αναπτύξετε τις ικανότητές σας και να βρείτε μια θέση εργασίας που ταιριάζει στα ενδιαφέροντα και στις δεξιότητές σας. Το Career Bot μας σας βοηθά να εντοπίσετε μια ευκαιρία εργασίας ανάλογα με την τοποθεσία, τις ικανότητες και τα ενδιαφέροντά σας. Το Bot προσφέρει μια εύκολα προσβάσιμη αλληλεπίδραση για να μάθετε για τις διαθέσιμες θέσεις εργασίας, τις δεξιότητες που απαιτούνται για διάφορους τομείς εργασίας, τις τάσεις της αγοράς εργασίας και πολλά άλλα. Μπορείτε να ορίσετε ένα εξειδικευμένο όνομα με το οποίο θα σας καλεί το Bot, καθώς και την ταχύτητα που θα δίνει τις απαντήσεις. Επιπλέον, προσφέρει βοήθεια σε πολλούς τομείς. Για την έβρεση θέσεων εργασίας, το Bot διαθέτει ένα εύκολο περιβάλλον για την αναζήτηση προσφορών εργασίας σε διάφορους τομείς. Απλά βάλτε τον τίτλο εργασίας και την περιοχή και ξεκινήστε την αναζήτησή σας. Στη συνέχεια, το Bot θα σας ζητήσει να βελτιώσετε την αναζήτηση με βάση τον τύπο απασχόλησης που σας ενδιαφέρει, για παράδειγμα πλήρη απασχόληση, μερική απασχόληση και ούτω καθεξής, καθώς και το πότε δημοσιεύτηκε για πρώτη φορά η θέση εργασίας. Στη συνέχεια, μέσα από ένα μενού κύλησης και πατώντας το κουμπί Αίτηση, αποκτάτε πρόσβαση στις απαιτήσεις και μπορείτε να υποβάλλετε την αίτηση. Αν σας ενδιαφέρει ένας συγκεκριμένος επαγγελματικός τίτλος, αλλά δεν είστε σίγουροι για το τι απαιτεί η θέση εργασίας, το Bot μπορεί επίσης να δώσει πληροφορίες για συγκεκριμένα επαγγέλματα, συμπεριλαμβανομένων των απαιτούμενων δεξιοτήτων και γνώσεων. Θέλετε να μάθετε περισσότερα σχετικά με τις θέσεις εργασίας και τις δεξιότητες που έχουν ζήτηση και θα πρέπει να προωθηθούν στο μέλλον? Επιπλέον, το Bot σας προσφέρει βοήθεια και υποστήριξη κατά τη σύνταξη του βιογραφικού σας και την υποβολή της αίτησης, καθώς και κατά την προετοιμασία για τη συνέντευξη με βιντεοσκοπημένα σεμινάρια σε όλες τις γλώσσες των εταίρων, ώστε να αυξηθούν οι πιθανότητες επιτυχούς υποβολής της αίτησης. Εξερευνήστε τον Bot στην ιστοσελίδα μας careerbot.eu τώρα και ξεκινήστε την αναζήτηση εργασίας σας σήμερα.